τρελά. Πάμε ρε! Πάμε ρε! Είπαμε, παίξ' το. Τι είναι αυτά? Ποσά! Καλά είσαι. Πέτα ένα καλό τώρα. Επί 2. Το πιάσε. Εντάξει, λίγα είναι μικρά τα ποσά. Καλά είναι όμως. Πάμε. Πάμε και ένα retreat. Πάμε και ένα retreat. Κάντο όλο μπύρες. Λίγα ήταν οι μπύρες. Πόσο ήταν οι μπύρες? 3 εκατοστάρικα θέλει. Όχι ρε. Ναι, μάλλον. 4,80 είχαμε. Τα πιάσε. Πάμε. Τα πιάσε. Ένα. Δεν έχει. Πάμε. 120. Μια χαρά. Κακό είναι ρε, μην το παίζετε ρε. Χαμήλωσε ρε, δεν είναι καλό ρε. Θέλει αρκετά το κοντάρι μου. Σε πλήρωσε αυτό προχθές ρε, μην το παίζεις Σε πλήρωσε αυτό προχθές, μην το παίζεις. Retreat. Έτσι. Άντο. Πάμε. Κάστ. Καλό. Καλό. Με το καλό. Καλό. Αλλά με το καλό. ATM. Κακοί είμαστε ρε. ATM. Και μείνει. 1,5 χιλιάρικο. Επιτέλους. Μάγκες, καλό, πολύ καλό. 4-7. Πέτα και κάνα επιχίλια, πού τα έχεις ρε Μοντέλο. Πού τα έχεις ρε τα επιχίλια. Πάσε και κάτι άλλο στο σπίτι. Πρόβλημα. Είναι 1000 ευρώ. Ριντρίκια. Τώρα θα γίνει. Πού είναι τα επιχίλια σου ρε. Πέτα τα. Καλό σενάριο. Καλό είναι. Να μου σκέφτεται. Τώρα έχει το. Πέτα το γλυκό. Πετάβες, σε έχει πιάσει. Πεντάδες έχει πιάσει λέει, αλλά δεν ήξερα. Άστο, άστο. Τέλος πάντων, κάνε κάτι.
Κάνε κάτι καλό σήμερα. Να βγάλεις profit θέλω, μπορείς. Άντε γεια ρε μαλάκι, άντε γεια ρε. Κακός είναι ρε μαλάκα. Γεια για πάρτι σου ρε. Για πάρτι σου ρε μαλάκα. Άντε γεια ρε. Με το προβλήμα που κουμπάγει στην πόκ. Άντε γεια ρε μαλάκα. Όχι δεν κάθομαι ρε μαλάκα, δεν μου πέφτει ρε μαλάκα. Τι έγινε ρε μαλάκι. Άντε γεια ρε μαλάκα. Τι να τους δω τους 8 περιστροφές. Τι άλλο να δώσει. Γιατί ήταν κάτι δύο ρε. Ξέρεις τι αυτό μετρώ ρε μαγκά. Ότι με το προβλέπω, τρώω την ξανά γιατί σκέφτομαι ότι είμαστε επί δύο ρε. Φαντάζομαι τι θα γινόταν αν αυτό κάνει. Στο επί 8. Πάρτο. Όχι. Όχι. Δεν Δεν έκανε. κάνεις. Άντε και γάμι. Τώρα σπάσει. Μην δώσεις τίποτα στα παιδιά. Άμεσα. Απλό. 2.30. Άντε να πούμε. Τι έγινε ρε μαλάκι. Τα φιλιά μου στην όμορφη Λέφωνο. Έχω καιρό να το πω αυτό. Τα φιλιά μου στην όμορφη Λέφωνο. Κοίτα πως παίζει το επί δύο μαλάκα. Κοίτα πως πείσες το επί Γέλασε. δύο ρε μαλάκα. Γέλασε.